Η μάχη των Δερβενακίων, γνωστή και ως σφαγή του Δράμαλη, ήταν μία από τις σημαντικότερες μάχες που πραγματοποιήθηκαν κατά την Ελληνική Επανάσταση του 1821, με νίκη για τους Έλληνες και μεγάλη καταστροφή των Οθωμανικών δυνάμεων από τον αρχιστράτηγο Μαχμούτ Πασά Δράμαλη. Ειδικότερα στις 26 Ιουλίου 1822, εδώ στα στενά των Δερβενακίων, κοντά στην Εμαία, οι Τούρκοι υπέστησαν δεινή ήττα, χάνοντας περισσότερους από 3.000 άντρες. Στη μάχη, εκτός του Κολοκοτρώνη, διακρίθηκαν ο Δημήτριος Υψηλάντης, ο Παπαφλέσας και ιδιαιτέρως ο Νικήτας Σταματελόπουλος, γνωστότερος ως Νικηταράς, που έλαβε το προσωνύμιο Τουρκοφάγος.